Στο φουαγέ. Στο φουαγέ. Και κάνουμε πρόβα για το αυριανό μας live στη Μύκονο. Λοιπόν, παιδιά. είμαστε με τον Κώστα, ο drummer. Ετοιμαζόμαστε, κάνουμε μια μικρή πρόβα Generale. Εδώ, σε αυτό το υπέροχο μικρό δωματιάκι. Να το πιάνω και τα τύμπανα. Ήρθαμε να φάμε κάτι και συναντήσαμε και το Σάκη Ρουβά του Πειραιά. Γεια σου, Σάκη. Γεια σε όλους, είμαι ο Σάκης. Θέλω να πω σε όλους τους Έλληνες ότι είναι πάρα πολύ όμορφοι, σεξι και εγωιτευτικοί άνθρωποι. Από ένα δευτερόλεπτο μέχρι το πιο ηλικιωμένο Έλληνα, καλό καλοκαίρι σε όλους, από κοντά και από μακριά, από το Σάκη Ρουβά του Πειραιά. Καλά, είμαι πολύ ερωτικός έτσι. Έχουμε γυρίσει μερικά πλυντήρια εδώ πέρα στην περιοχή που μένουμε κοντά, ώστε να πλύνουμε το αυτοκίνητό μας για να είναι έτοιμο αύριο να το φορτώσουμε και να φύγουμε για Μύκονο. Σας βλέπουμε λοιπόν αύριο το πρωί, δεν με ακούτε άλλο. Γεια σας, καληνύχτα. Και κάπως έτσι τηλεμεταφερόμαστε στη Μύκονο. Πλάκα κάνω, δεν τηλεφερόμαστε έτσι. Η πραγματικότητα δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Θα δείτε τώρα. Είναι κάπως σαν αυτό η πραγματικότητα, να το έτσι. Αυτά είναι. Εδώ ο DJ slash τραγουδίστρια slash κουβαλητής, αχθοφόρος και στιλίστρια, παιδεύεται. Ήρθε, τι είναι αυτό, το σαξόφωνο. Λοιπόν, πλύναμε το αυτοκίνητο. Sorry, θα με σκοτώσει παιδιά, κοιτάξτε ύφος. Ευτυχώς που τραβάω βίντεο και δεν μπορεί να εκδηλωθεί. Μόλις το κλείσω ήρθε η καταδίκη μου. Το πλύναμε τα μάξια, δείτε να, ορίστε. Εδώ η Βάσια παίζει με ένα παιδάκι και εδώ έχουμε τον σαξοφωνίστα Μάκης Τσότσης. Μάκης Τσότσης. Να βγάλω τη μάσκα της παράνομης. Ελπίζω να ακούγεται η φωνή σου. Ναι, ακούγονται όλα, πάντα ακούγεται η φωνή μου και παντού να ξέρεις. Εγώ βάζω τα χέρια μου εδώ σαν αυτιά. Είναι ωραία που θα περάσουν, παιδιά. Θα περάσουν ωραία προπετοπολικά στο δικαιώμα και στο ταξίδι και στο live. Και θα έχουμε να λέμε και πολύ ωραία πράγματα και μελλοντικά. Για πάντα, πάντα ωραία. Ο drummer μας, ο Κώστας, είναι ακόμα στο λιμάνι, δεν χωρίζει στο αμάξι, οπότε περιμένει εκεί, αδειάσαμε στο ξενοδοχείο και πάμε να τον βρούμε. Γιατί δεν ταξιδεύουμε με όλα τα κομφόρ. Παίρνουμε μαζί μας και σίδερο και σεσουνάρ και... Γίνεται αλλιώς να κάνεις ταξίδι. Επίτρομησης γίνεται. Smooth Roger and Friends και ετοιμαζόμαστε για το soundcheck. Μάκης, Κώστας. Γιάννη, μπαταρίες έχεις πάρει? Τέλεια. Μπαταρίες. Να αλλάξω τώρα. Θυμάσαι, είχαμε πάρει μια φορά καινούργιες μπαταρίες, ναι. Μένει το μικρόφωνο μπαταρία, τις ναι. ανοίγουμε, βάζουμε, ναι. Μένει ξανά αμέσως, ναι. Λίγο μετά, 10 λεπτά, βάζουμε και τις επόμενες, ναι. Και ξαναμένει. Ευτυχώς μπήκαμε στο δωμάτιο και έχει κρύο, το air condition δουλεύει ασταμάτητα και θα πεθάνουμε σήμερα, θα πεθάνουμε. Είμαστε εμείς, οι λευκοί άνθρωποι, στα λευκά ντυμένοι. Σερβιτορέοι. Κώστα, που κρύβεσαι, θα νομίζω ότι είμαστε τρίο. Θα κάνουμε... Κώστα, έλα στο κοινό. Έχουμε και drummer. Και ο drummer. Αναντικατάστατος. Ναι. Και όπως βλέπετε έχουμε ντυθεί στα λευκά, από τη μέση και πάνω, από κάτω είμαστε μαύροι ας πούμε. Και πάμε για το event. Πόσους φαινόμαστε, δεν είμαστε, τι ωραία. Έλα, να άρχισε. Λοιπόν παιδιά, είμαστε εδώ και ετοιμαζόμαστε να παίξουμε. Κάνουμε το διαλυματάκι μας. Η Βάσια κάνει το τσιγαράκι της, να χαλαρώσει, να ετοιμαστεί. Πίνει το ποτάκι της. Κοιτάξτε τι ωραία θέα που έχουμε, δηλαδή. Τα φώτα δεν αναβοσβήνουν ακόμα, πιο μετά που θα παρτάρουμε. Απλά το κάνει η κάμερα του κινητού. Under the sun, I don't care if you do those thunders do.
Και αντί να πάμε να ξεκουραστούμε, είπαμε να δούμε τη χώρα της Μυκόνου. Ναι, να πούμε ότι δεν έχουμε κοιμηθεί από χθες το βράδυ και δεν θα κοιμηθούμε δε σήμερα γιατί το πλοίο είναι πολύ πρωινό. Ναι. Το πλοίο των παιδιών δηλαδή που μας αποχωρίζονται. Εμείς θα κάτσουμε να σας δείξουμε το νησί. Καλημέρα παιδιά. Μόλις άφησα τους φίλους μου και συναδέλφους μουσικούς στο καράβι τους και τώρα οδηγάω από στο ξενοδοχείο για να κοιμηθώ λίγο ακόμα μέχρι το check-out. Sunrise στη Μύκονο λοιπόν, η Βάσια κοιμάται, είναι πολύ τυχερή. Γενικά το νησί έχει αρκετές έτσι, ανηφόρες, πολύ απότομες, να χαρακτηριστική ας πούμε μία από αυτές, αυτή εδώ, δεν ξέρω τώρα φαίνεται στο βίντεο, αλλά όσο να είναι μπρος καλό μαμαξάκι. Και διάφορα σημεία έτσι δύσκολα, απαιτητικά. Εδώ είναι το ξενοδοχείο μας, κλασικό μικονιάτικο κτίσμα. Είμαστε πάνω από τη χώρα της Μυκόνου. Εδώ, όμορφη ήσυχη. Τα παιδιά είναι τώρα στο καράβι, ετοιμάζονται να φύγουν. Και βλέπουμε εδώ την ανατολή του ηλίου. Ένα όμορφο σπάνιο θέαμα. Σπάνιο για μένα δηλαδή και για τους μουσικούς που ξυπνάνε συνήθως πιο αργά, λόγω του ότι κοιμούνται λίγο πιο αργά. Αυτό είναι η θέα από το δωμάτιό μας. Και το δωμάτιο μας όπως το αφήσαμε. Αυτό ήταν χαλασμένο, δεν το κάναμε εμείς. Ήταν ήδη έτσι. Και σε αποχαιρετάμε δωματιακή, πάμε για άλλα. Την πρώτη μου αντίδραση κοιτάω να δω πού είναι το κινητό. Και βλέπω ότι λείπει. Για πες Βάσια. Τι έχεις να πεις, φυσάει παιδιά. Χθες που είχαμε δουλειά είχε άπνοια. Ναι ρε παιδιά, είναι μία μέρα το καλοκαίρι είχε άπνοια στη Μύκονο. Πεθάναμε, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Το αμάξι σαν κατσίκι σκαρφαλωμένο και σαν γαϊδούρι φορτωμένο. Τα κατσίκια σκαρφαλώνουν εδώ, τα κρικρί, σε αυτές τις ανηφόρες Μυκόνου. Και το φόρτωμα είναι γαϊδουρίσιο. Τρελάθηκε παιδιά, πάει, το χάσε το κουβάλιμα. Χάζεψε! Εγώ πιστεύω ότι το αυτοκίνητο θα βρει τώρα. Υπάρχει περίπτωση. Ακούω, έχουν βρει άλλοι όπως βλέπεις εκεί μπροστά. Παντού βασικά γύρω γήματος. Άλλοι κάνουν vlog για τη Μύκονο και σας δείχνουν παραλίες και πάρτι. Βρήκαμε τελικά. Εμείς σας δείχνουμε εδώ, το δρόμο. Ιερωμένο καφεδάκι στα Μικέλ. Κολλάμε, ξεκολλάμε. Έτσι είναι η βάση και ταυτόχρονα καφέ και τι είναι αυτό, βάφλα. Μύκονος. Οι δρόμοι χωράνε ένα αυτοκίνητο πάντα. Αλλά κάπου στην Ελλάδα καταφέρουμε να τα κάνουμε να πέσουν δύο. Ξέρουμε εμείς, ξέρουμε. Εδώ παιδιά είναι το σπίτι που μείναμε την πρώτη σεζόν στη Μύκονο και 2018 που ήμασταν εδώ. Και κάναμε ένα πολύ καλό φίλο εδώ πέρα και θα μας φιλοξενήσει για τις επόμενες 4-5 μέρες. Sunset παιδιά, μόλις πέρασε. Με live μουσικούς του δρόμου, συνάδελφοι. Όμορφα πράγματα. Αυτά. Είμαστε στο Μπαμπούλα. Ήμασταν εδώ, παίζαμε πριν 3 χρόνια εκεί πέρα. Can't take my eyes off you. Και κάπου πάνω στα βράχια, αν δεν μας έπαιρνε ο αέρας και το κύμα. Και είμαστε ξανά εδώ μετά από πολύ καιρό και θα κάνουμε ίσως και ένα live. Μια από αυτές τις μέρες θα κάνουμε ένα live, θα σας δείξουμε όλη τη διαδικασία από την αρχή στο τέλος. Σούπερ. Εδώ βλέπουμε τη θέα παιδιά είμαστε στο πάνω level του χώρου. Του Μπαμπούλα. Και έχει και αυτό το ωραίο, πώς το λένε τώρα αυτό, πλατφόρμα. Deck, μπράβο.
Και για πες εσύ Γιώργο για το καϊκί. Έχει κάποια ιστορία το καϊκί αυτό, γιατί είναι, από ό,τι έχω καταλάβει, σήμα κατά δευτερεύον και του μπαμπούλα και είναι και το σημείο. Δηλαδή, πολλοί κόσμος περνάει και το ξέρει και το γνωρίζει. Το καϊκί που λες αυτό είναι το πρώτο καϊκί που φτιάχτηκε στη Μύκονο από ένα καριώτη ξυλουργό που τον είχε φωνάξει εδώ πέρα ένας φίλος του πατέρα μου. Και η ιδέα ήταν γενικά ότι αφού ο πατέρας μου ήταν ψαράς, πριν φτιάξει το μαγαζί, μόλις λοιπόν τα παράτησε και ήρθε και έφτιαξε το μαγαζί, φυσούσε βοριάς. Ναι. Και για να κόψει το βοριά, για να μην βάλει τίποτα καλαμιές και τίποτα άσχημα, Έβαλε το καϊκί. άρεξε το καϊκί πάνω. Απίστευτο. Οπότε ο βορράς είναι από εκείνη την κατεύθυνση, εκεί συγκεκριμένα που είναι τα φώτα. Και το καϊκί είναι ανάμεσα στο βορρά και τους ανθρώπους που καθόντουσαν να φάνε το ψάρι, ας πούμε, που έβγαινε. Και εδώ είναι η υπόλοιπη χώρα. Να δούμε, να κάνουμε και zoom. Εδώ είναι το παλιό λιμάνι. Τι είναι αυτό, Γιώργο, για πες μας. Αυτό είναι το κολασιό του μπαμπούλα. Κολατσιό του μπαμπούλα, οκ. Αλλά κολασιό στα μικονιάτικα, έτσι. Κολασιό, οκ. Και είναι ουσιαστικά σαλάτα. Ναι, πόρτα βραστά, σέσκουλα στην συγκεκριμένη περίπτωση, μαζί με ξινότυρο και φρέσκο λάδι πάνω σε προζυμένιο ψημένο ψωμί. Φανταστικό πρέπει να είναι αυτό. Έτσι φαίνεται, ναι. Μου σχοβολάει το ελαιόλαδο, δεν ξέρω αν σας έρχεται. Το κολατσιό είναι στη Μύκονο, έτσι το λένε. Όχι κολατσιό, που βγαίνει από την ιταλική λέξη κολατσιόνε, που σημαίνει πρωινό. Οκ. Αυτό, Γιώργο, τι είναι? Αυτά είναι τα μοστράκια. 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 Έχει να κάνει κάτι με κονιάτικο το μοστράκι, η λέξη. Ναι. Για πες μας. Είναι το παξιμάδι, Ναι. που είναι η μόστρα, και η κοπανιστή είναι το τυρί που έχουμε εδώ πέρα, ένα παλαιωμένο τυρί. Κατάλαβα. Αγαπημένο του μπαμπά μου αυτό. Α, ναι. Και τι άλλο έχουμε. Και ο λόγος γενικά που λέγεται κολασιό, γενικά στη Μύκονο δεν λέμε το τσι. Δηλαδή τις κάλτσες δεν τις λέμε κάλτσες, τις λέμε κάλσες. Κάλσες. Κατάλαβα. Και όλα τα λέμε. Και αυτά τα πιτάκια εδώ. Και αυτά είναι κρεμμυδοπιτάκια. Κρεμμυδοπιτάκια, τέλεια. Ραφιόλια. Όχι ραπιόλια, ραφιόλια. Σωστά. Μοιάζει με ραπιόλια. Φαίνεται ότι στη Μύκονο πάντως η παράδοση έχει να κάνει και με την Ιταλία πολύ, Για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο. Είχαμε τους πειρατές από εκεί. Ναι. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι για φαγητό, οπότε άντε γεια. Λοιπόν, κάναμε ένα βίντεο τώρα εδώ στην παραλία, με μένα να βουτάω στο νερό, να πετάω νερό, να περπατάω στην άμμο. Να κάνεις την ωραία και τη μοιραία. Ωραία και μοιραία. Αυτό εδώ το βότσαλο, το χαλικάκι μάλλον, το οποίο δεν μπαίνει παντού, στα μαλλιά, στην κάμερα, στο κινητό, στα νεφρά, στα παυτά, και δεν καίει πάρα πολύ, είναι άνετο να ξαπλώσει πάνω του, γενικά είναι το αγαπημένο μου. Ντέι, βρε γαϊδαράκο ντέι, γιατί είσαι μες στη ζέστη. Τι κάνεις?
Γεια σου. Γεια σου, μικρούλη. Πες μας κάτι. Είναι κοινωνικός, Ναι, είσαι πολύ γλυκούλης. Πάρα πολύ γλυκούλης. Πάμε. Γεια σου. Γεια σου. Και τώρα πάμε να φάμε το καλύτερο παγωτό της Μυκόνου, στο Nice Cream. Μου άρεσε η μαστίχα με τσουρέκι. Μου άρεσε η αλμυρή καραμέλα και βανίλια με ελαιόλαδο και κομμάτια ελιάς. Κάτσε Βάση ένα στιγμή. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε για να πάμε σε ένα ραντεβού, παιδιά. Ντυνόμαστε, φτιαχνόμαστε. Αυτή είναι η ζωή του μουσικού. Από την παραλία τηλεμεταφερόμαστε κάπου σε ένα γραφείο ή σε κάποιο, δεν ξέρω, ξενοδοχείο, κάτι. Ο Γιάννης προσπαθεί να στήσει το κινητό σε αυτή την καρέκλα, ώστε να κάνουμε ένα βίντεο σε αυτήν εδώ τη σκάλα, κατεβαίνοντας. Ένα-ένα. Γιάννη, θα τα καταφέρεις? Πώς το βλέπεις? Ναι, φυσάει πάρα πολύ. Βαρέθηκα να πιάνω αυτό το κινητό που το ρίχνει ο αέρας. Και κόκτέιλ με άπερολ. Τι είπες, Γιάννη? Λέω ένα καλαμάκι, ζήτησε για το κραγιόν, να μην μου φύγει. Ναι, οκ. Ευχαριστούμε. Καλά. Τι είπες, Γιάννακο? Να κοιτάμε εκεί, είμαστε σαν αλήθωροι. Ναι, είμαστε για το ραντεβού και περιμένουμε τον άνθρωπο που συναντήσουμε. Στην υγεία σας. Λοιπόν, παιδιά, το ραντεβού τελείωσε. Πίνουμε το Aperol μας. Aperol, δεν είναι Aperol, είναι ένα custom cocktail που προσπαθήσανε να φτιάξουν για να ικανοποιήσουν τις διαστραμμένες μας ορέξεις. Και το πετύχαν, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Λοιπόν, το ραντεβού πήγε πάρα πολύ ωραία. Θα συζητάμε για να κάνουμε κάποιο live σε αυτό εδώ το σημείο ακριβώς, εδώ, την ώρα του sunset. Και μετά σιγά σιγά την ώρα μετά το sunset ακριβώς και μετά ίσως στο dinner, ας πούμε, να κινηθούμε προς τα εκεί. Αυτός είναι ο χώρος, είναι πάρα πολύ όμορφα. Συμφωνείτε? Γεια σας. Είμαστε στο Namos Village. Δίπλα ακριβώς από το Namos και εδώ είναι το σημείο που στείλαμε πριν 2 χρόνια το πιάνο, το Hologram. Quando a noite chegar, com você quero estar. Sem destino, deixa esse amor nos levar. Pela noite afora, pode vir, não demora. Quero estar contigo até o sol raiar. Nosso amor vem de outro mundo. É melhor quando estamos juntos. Sente seu corpo livre assim. Nosso amor vem de outro mundo. É melhor quando estamos juntos. Sente seu corpo livre assim. Είμαστε στο Αλφιέρε, στο οποίο παίζαμε εδώ στο Namos Village το 2019 και ήταν η πρώτη φορά που είχαμε φέρει εδώ το hologram piano, δηλαδή με το που το φτιάξαμε, το φέραμε εδώ και κάναμε live 2 φορές την εβδομάδα. Το στείναμε κάπου εκεί και μετά το αφήναμε με τη θήκη του και σκοινιά για να μην φεύγει αυτό όλο από τον αέρα και το πάρει μαζί του, που δεν γίνεται βέβαια αυτό. Και την επόμενη μέρα ξαναρχόμασταν, το ξαναστείναμε και ξανά live. Και το Αλφιέρε άνοιξε εδώ στο Namos Village πριν 3 χρόνια, δηλαδή το 2019, που ξεκινήσαμε και εμείς να παίζουμε εδώ και είχαμε αυτή τη συνεργασία. Πίτσα Αλφιέρε. Πώς είναι, Γιάννη? Πώς καλά? Καταπληκτική, δεν βλέπεις, δεν μιλάω. Δεν είναι πολύ ωραίο το ζυμάρι αυτό, πες μου? Τι κάνουμε? Ετοιμαζόμαστε για επαιτειακό live στο Μπαμπούλα. Ήταν το πρώτο μαγαζί που παίξαμε στη Μύκονο, μαζί ως Smooth Mood. Και τότε λεγόταν Σαλπάρι και τώρα λέγεται πλέον Μπαμπούλας και φέτος κλείνει τα 30 χρόνια. Λοιπόν, πάμε. Έτοιμοι και κατεβαίνουμε στο Μπαμπούλα. Κάτι χήνες. Αυτές μας κάνανε παρέα όταν παίζαμε εδώ παλιά. Θα έρθουν με όλους, ακούσουν μουσική, θα έρθουν από εκεί. Έλα, μπιπ. Έλα, Daffy Duck.
Τώρα ξεκινάει το πιο ωραίο part του live. Βάλεμα. Γιάννης εδώ πέρα στείνει. Στείνει και ξαναστείνει. Κοιτάξτε όμως τώρα εδώ. Είναι φοβερό. Μουσικού η οργάνωση. Αυτό το πάνω, το μαύρο και το άσπρο κουτί είναι δικό μας. Ναι, δηλαδή Το το πόσο όμορφα έχει ταιριάξει και έχει κάτσει αυτό το πράγμα είναι αυτή τη στιγμή καταπληκτικό, παιδιά. Εγώ έκρυψα και την παλαντέζα από πίσω. Και κάθισε και το ηχείο. Τέλεια. Λες και ήταν ένα μετρημένο. Όπου δείτε εδώ, παιδιά, stage. Να ήταν όλα τα stage έτσι. Ναι. Στην καρδιά μου το αυτό το μαγαζί. Πάμε. Τώρα ήρθε η ώρα για τα πλάνα του drone. Θα βγάλουμε και πλάνο του drone για αυτό το βίντεο μαζί με το live. Ως συνήθως, τα γνωστά μας, τα ξέρετε. Αυτά. Multitasking. Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα κυλά. Μάγει ψηλά, κοιτάει ένας τρομουδιλά, μοναχό πεντοβολά και μας χαμογελά. Νύχτα σημαίνια κι η κάθε σου η έννοια, σαν πόγι με τα ξένια, απόξω απ' τα μαλλιά. Μου αγκαλιά. Το live μας τελείωσε και εμείς ξεστείνουμε. Είχε φοβερή επιτυχία. Τελικά ανέβηκα στη βάρκα, στο καΐκι. Θα σας δείξουμε βίντεο πάρα πολύ σύντομα από αυτό. Το παρκάρισμα στη Μύκονο σε ώρα αιχμής είναι ένα από τα πολύ δύσκολα πράγματα. Χρειάζεται να είσαι και driver και υπομονετικός και προσεκτικός και παρατηρητικός. Λες να βγαίνουν αυτοί. Να βγαίνουν, γίναμε, φύγαμε. Εδώ, τριγυρνάμε μέσα στα στενάκια για να βγάλουμε... Έχουμε λιώσει. Έχουμε λιώσει, να έχει ζέστη σήμερα. Κοίτα εδώ μπράτσα που κάνει. Κοίτα εδώ μπράτσα, Παίρνω το φοβερό. μπράτσα, δεν ξέρω. Ναι, φοβερό. Είναι λόγω του gimbal που κρατάει όλη μέρα. Κάνουμε γύρισμα για το βίντεο κλιπ που θα δείτε, ξέρω εγώ τώρα πότε θα είναι έτοιμο. Μπορεί να είναι έτοιμο το βίντεο κλιπ πριν από αυτό το vlog, δεν ξέρουμε. Δεν είναι ωραία. Αλλά κοιτάξτε εδώ τι όμορφο. Θα κάτσεις στο τραπεζάκι. Και μεραβίλια, ναι. Ρίζες λοιπόν, ένα εστιατόριο. Το έχουμε ανακαλύψει αυτό το εστιατόριο πριν από 3 χρόνια που είχαμε έρθει πρώτη φορά. Νομίζω τότε δεν είχα δει κιόλας, πριν από 3 χρόνια. Και είχαμε φάει πραγματικό φαγητό, πραγματική ντομάτα, πραγματικά ήταν όλα. Και μάλιστα. Κοίτα, συνήθως τα εστιατόρια πραγματικά είναι τα πράγματα όχι, που τρως. δεν είναι πραγματικά. Πάει καιρός από όταν που κάναμε τα πλαστικά, τα πλαστική κουζίνα. Πολύ πραγματικά. Και πώς το λένε, και είχαμε πιει και ένα ωραίο τσίπουρο τότε και είχαμε πάθει και οι 4 μας πλάκα, το θυμάσαι. Α, τρομερή ιστορία, ναι. Και λέμε τι τσίπουρο είναι αυτό. Και λέγαμε ότι είναι αγιορείτικο, ότι είναι ψαγμένο. Ότι είναι αρχίσανε οι υποθέσεις, ναι. Ναι, οι υποθέσεις. Και μετά ρωτάμε κάποιον από τους σερβιτόρους, δεκαράκι λέει, κόκκινο. Αλλά το μεγάλο μπουκάλι. Ναι. Και μετά έτσι κάναμε και πλάκα στον πατέρα μου μετά από αυτό. Ωραία, πάμε μέσα. Πάμε μέσα. Πόσο όμορφα είναι, ρε παιδιά, πείτε μου. Έχουμε έρθει μέρα. Νύχτα δεν έχουμε ξανάρθει. Είναι σαν. Και τους παραδοσιακούς φούρνους. Με ακούτε. Λοιπόν, αυτό το μαγαζί έχει φοβερή ησυχία γιατί δεν παίζει μουσική και το μεσημέρι και το βράδυ. Έχει φοβερή ησυχία, είναι σαν να τρως καλοκαιράκι στη βεράντα του σπιτιού σου, χωρίς πολύ κόσμο, ακούγοντας μόνο το τριζόνι, ας πούμε. Αυτό. Και τα μαχαιροπύρουνα. Φανταστικό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εσένα, Γιάννη, αυτή η ησυχία. Και οι σερβιτόροι μιλάνε ήσυχα. Και εσύ, αν φωνάξεις λίγο πιο δυνατά, γελάς σου φαίνεται λίγο περίεργο. Και είναι πραγματικά ηρεμιστικό. Και το φαγητό καταπληκτικό και η ηρεμία. Καμία σχέση με Μύκονο. Άσχετα τα κατάφερε με τη μία, αυτό κάνει ο Γιάννης με τη μία. Αυγά με κοπανιστή και λουκάνικο Μυκόνο.
Και πατάτες τηγανιτές νομίζω από ό,τι βλέπω. Γιαούρτι με γλυκό του κουταλιού καρπούζι. Κατεβαίνουμε από εδώ σε ένα κρυφό μονοπάτι. Είναι ένα μαγαζί το οποίο το έχουμε στην καρδιά μας. Όταν ξεκίνησε να φτιάχνεται, ήμασταν εκεί και όταν φτιάχτηκε κάναμε το πρώτο live και λέγεται The Garden. Έχει αυτή την υπέροχη θέα πάνω από τη θάλασσα και το ηλιοβασίλεμα. Και η αισθητική είναι πολύ συγκεκριμένη και νομίζω ιδιαίτερη και on point. Ναι, ένα από τα πρώτα event και μια φωτογράφηση που είχαμε κάνει είχε γίνει εδώ στο Garden. Να δείξουμε τώρα φωτογραφίες, παρακαλούμε. Παρακαλούμε το control room της φωτογραφίες. Και κατεβαίνουμε εδώ προσεκτικά τα σκαλιά. Νομίζω δεν χρειάζεται να πω κάτι για το μαγαζί αυτό. Και τώρα σιγά σιγά, παιδιά, θα αρχίσει να έρχεται ο κόσμος. Είναι η ώρα αυτή η μαγική που έχει γίνει διάσημο και αυτό το μαγαζί και κάποια άλλα στο νησί αυτό για το sunset. Και φυσικά και μετά και τα cocktails και οτιδήποτε άλλο υπάρχει. Για να δούμε τώρα, εδώ θα μας αφήσουν να μπούμε. Μήπως δεν είμαστε ωραίοι? Είμαστε ωραίοι? Δεν είμαστε Γεια, καλά, εσύ πώς είσαι? Τέλεια. Ήρθαν τα μενού και ο Γιάννης ετοιμάζει εδώ πέρα τους φακούς και την κάμερα. Να προλάβουμε το sunset, είναι πάντα μια κόντρα εναντίον στον χρόνο το sunset. Don't chase false dreams that will leave you stranded, reaching for higher ground. When your reality rushes in, I hope you can take what you give. And when your world unfolds and shows you the road to your destiny, shows you what you are, will it make you feel proud or leave you questioning your identity? They say the truth will make you whole and inspire moments of clarity. You see, all that you've chased and put your full faith in may not be real at all. Λοιπόν, είμαστε στο στο ιατρείο, καλά όλα, λάθος. Είμαστε στο πλοίο. στο πλοίο και φτάνουμε στον Πειραιά και περιμένουμε αυτή την ουρά που μαζεύεται πάντα για το γκαράζ. Ουρά των οδηγών. Απαγορεύεται ο συνοδηγός να πάει κάτω. Μην κάνει κανείς τον έξυπνο. Ναι, τέλος πάντων, whatever. Εδώ νομίζω σας χαιρετάμε. Το ταξίδι δεν είχε κάτι ενδιαφέρον να σας δείξουμε στο πλοίο. Φτάσαμε στην Αηδία. Εντάξει, Βάσια, μην είσαι τόσο Φτάσαμε στην Αθήνα, εντάξει. Και η Αθήνα έχει τις ομορφιές της. Πάντα υπάρχει μια Λοιπόν, ομορφιά. Αυτά εδώ οι δρόμοι μας χωρίζουν, Βάσια. Εγώ δεν είμαι πεζή. Παίζω δύο. Άντε, πάει. Γεια σας, παιδιά.